Γεια σας παιδιά, Newkman εδώ και σήμερα παίζουμε Skyward στον Hypixel. Το ξέρω πως θέλω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά για κάποιο λόγο δεν είχα όρεξη, δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα ας αρχίσουμε. Θα παίξω τώρα, για τώρα solo. Δείτε τώρα την νουπιά μου. Σε κάτω. Τελικά υπάρχουν και πιο νοπάδες από μένα σε αυτό το game. Γιατί δεν μπορώ να το κλείσω. Εντάξει, το κάνω. Τι έκανε αυτός ο φίλος μου τώρα, δεν κατάλαβα. Πλάκα κάνεις. Πω, χαίστηκα. Έχω 3 λάβες. 3 ολόκληρες λάβες. Κάτσετε εδώ. Όχι, φεύγουμε. Την κάνουμε. Δεν θα μπορούσα να πάω mitte αυτή τη φορά. Έχω μείνει 3 παίκτες και έχω πάρει ένα kill. Σκατά. Δεν θα τα πάω καλά. Βλακιά να σκοτώσω τον... Τσιτσι. Πάμε να παίξουμε κι άλλο ένα. Βασικά μπορώ να παίξω μόνο Skywars. Μπορεί να παίξω και ένα Big Battle, κάτι τέτοιο. Ναι φίλε, εντάξει μπορώ να μπω. Τίποτα, δεν έχω να βαράω μέχρι στιγμής. Μακάρι να έχει τίποτα κάτω. Εντάξει, έχει πολλά πράγματα κάτω. Για αυτό θα μου έρθει οπότε. Το ήξερα ρε φίλε μου. Ο νουμπάς άνθρωπος από τις βλακίες φαίνεται. Το έχω... Βλακία, δεν πήρα τίποτα. Ωραία, έχω table. Κάτι είναι και αυτό. Όμως δεν θα κάνω τώρα enchants γιατί θα τα σπάσω όλα. Βασικά οι άλλοι θα μου τα σπάσουν όλα. Και τι εννοώ με αυτό, θα μου έρθουν και θα με σκοτώσουν γιατί βλέπουν ότι είμαι απασχολημένος. Και αν το κάνω εδώ κάτω, πάλι μερικοί μου έρχονται.
Νομίζω πως αυτό εδώ πέρα το game θα βγει death montage. Τελείως. Τι λες τώρα ρε? Ποιος να το μιε? Πότε πρόλαβε? Πώς ήρθε? Πω. Μπράβο φίλε μου, μπράβο. Power 1, Power 3 και Sharpness 1. Και σχεδόν full armor. Σκατά να φας. Ο μόνος τρόπος να νικήσω εδώ πέρα είναι με Pow. Οπ. Snowman. Τι? Okay. Εκεί δεν πες να τον πετύχω ποτέ, οπότε. Όχι! Μόνος μου έπεσα. Σκέφτομαι πολύ σοβαρά να παίξω Build Battle. Και η Powell 3, ήθελα να πω πάλι Power 3. Powell 3 και... Και δεν έχω τίποτα. Για να βαρά μόνο ένα pickaxe. Α, και έχω. Έχω ένα το τρομπόρι, τι θέλεις? Πω! Πότε? Το κάνω, εντάξει. Ναι. Ποιος άλλος τρελός με bow τον πετυχαίνει? Α, και ως εκεί. Πού το πέτυχα?
Πάνε κάτω εσύ. Εντάξει, αυτό το game δεν είναι τόσο... Τι κάνεις εσύ ρε. Αυτός που με έβγαλε τώρα. Αυτός με σκότωσε. Κάτσε ο Ξάιγροφ και ο βλάκας. Οκ, πέθανε. Α, τώρα βρήκα την ρουφίλ τα ζέστα. Βασικά ναι, εντάξει, πάμε ένα άλλο μήνυκι. Λοιπόν, θα ανοίξω ένα σάλουελ. Τι είναι τούτο? Μάνι Mega Expertate. Οκ. Λέω να πούμε Party Games. Billy Battle. Θα πούμε πρώτα Billy Battle. Billy Battle Solo. Μπορεί να έχει κάτι στα comments copyrights. Doghouse. Sorry που δεν μιλάω, αλλά συγκεντρώνομαι τώρα, δεν μπορώ. Πώς το καλά θα το κάνω αυτό. Εντάξει, μοιάζει λίγο. Τι πάει. Οπ, βλακία. Γκρι και άσπρο. Γκρι και μοβ. Πω, δεν μ' αρέσει. Δεν πειράζει, για να μου τύχει ο χώρος τώρα, θα κάνω και κάτι που δεν μου αρέσει.
Πω, αυτό δεν βγήκε ωραίο. Και μου τελειώνει και ο χρόνος. Πού είναι ο Λυκός. Κοίταμε. Λοιπόν, φαίνεται πως αυτό το κύριο δεν το πήγα καλά. Αυτό τι είναι? Εντάξει, αυτό πρέπει να μοιάζει με σπίτι, όχι με... Μοιάζει λίγο με στάβλο, είναι ωραίο, εντάξει, οκ, θα το βάλω. Ρε, γιατί κάνουν όλοι σπίτια? Του βάλω good όμως, οκ, good. Legendary. Ω, το ξέρω. Αυτό το πέρα μάλλον δεν ήξερα πως μπορούν να αλλάξουν. Αλλά θέλεις ο πρώτο, εντάξει. Κανονικά θα του βάζα... Οκ, αλλά θα του βάλω από πια, εντάξει, είχε τόσο χρόνο, μπορούσα να κάνει για δύο πράγματα. Ρε παιδιά, έχετε πόσο χρόνο και κάντε μόνο αυτό? Τους βάζω μόνο και μόνο για αυτό το λόγο. Γιατί όλοι? Legendary, ποιος του βάλει Legendary? Παιδιά, μα είναι να το ξέρω κι εγώ. Πω, δεν τη κέρδισα. Άμα το ξέρω κι εγώ να κάνουμε αυτό εδώ πέρα, εντάξει. Να το έκανα κι εγώ, τέλος πάντων. Αυτό για σήμερα, για τώρα. Βρήκα ένα πεντάρι, λέει, δεν μπορώ να το ανοίξω. Και τέλος πάντων, σας αποχαιρετώ με ένα τραγούδι. Καλά Χριστούγεννα. Και οτιδήποτε αν ξανακάνω βίντεο. Γεια σας.